legacy to family, της οικογένειας. Nothing, τίποτα δεν με κρατούσε άλλο εκεί στο μακρινό Αμέρικα. 20 χρόνια, παιδί μου, εταλαιπωρήθηκες. Εδούλεψες σκληρά. Θα ρω πως καιρός είναι δα να βρεις μια καλή κοπελιά να παντρευτείς. No, mommy, no. Δεν πιστεύω στο γάμο χωρίς να υπάρχει πραγματικό love. Πώς το λένε, αγάπη. Η τεράστια περιουσία που απόκτησα μ' αφήνει λίγα περιθώρια για να παντρευτώ. Δεν καταλαβαίνω, παιδί μου, ήδη μου λες. Θα σου εξηγήσω, μάμι. Όποιο girl, όποιο κορίτσι με πλησιάσει, δεν θα πλησιάσει εμένα, αλλά my money, την περιουσία μου. Δεν μπορώ ακόμα να πιστέψω τι έγινε. Να, 20 χρόνια εδούλευες. 20 ολόκληρα years. 20 χρόνια χωρίς να καταφέρω να βάλω στην άκρη ούτε ένα δόλαρ. 20 χρόνια λατζέρις και σε ένα minute μέσα, σε ένα λεπτό. Ένα λαχείο. Ένα λαχείο που καν δεν αγόρασα εγώ. Στον δρόμο το βρήκα και κέρδισα τον πρώτο αριθμό. Ένα τσουβάλι γιωμάτο λεφτά. $1,000,000. $1,000,000. Μάμι, με τα money, με τα λεφτά αυτά, η ζωή μας θα αλλάξει. Αλλά σε παρακαλώ, μη μου ξαναμιλήσεις ποτέ για γάμο. Αχ, Γιώργη μου, χαρές που θα τικάμουν οι ξαδέρφες σου, η Φρόσο με την Καλλιόπη. Μάμι, μάμι, δεν θα είναι τα πράγματα τόσο εύκολα για αυτές. Το σχέδιο που έχω μέσα στο μυαλό μου είναι πολύ έξυπνος. Κοίτα σχέδιο, παιδί μου. Εγώ το μόνο που γατέω είναι πως παρακαλούνε το θάνατό σου και να αρπάξουν την περιουσία σου. No, mommy, no. Κανένας δεν θα αγγίξει τα my money, τα λεφτά μου. Κανένας δεν θα αγγίξει ούτε ένα δόλαρ αν πρώτα δεν σιγουρευτώ για τα αισθήματά τους. Και πώς θα το καταφέρεις, παιδί μου, Τιτωνά? Θα είναι δύσκολο, αλλά όχι και ακατόρθωτο. Λοιπόν, εσύ θα σκεφτείς ένα people, έναν άνθρωπο πιστικό στο village, στο χωριό. Έναν άνθρωπο που να μπορεί κανείς να στηρίζεται πάνω του. Έναν αληθινό φίλο. Υπάρχει άνθρωπος που να του έχει εμπιστοσύνη, παιδί μου? Αμή, δεν μπορεί να μην υπάρχει ένας πιστικός άνθρωπος σε ολόκληρο το village, το χωριό. Τώρα που μου το λες, μου έρχεται στο μυαλό μου ο Μανολιός, όπως το τραγούδι Φιδάκης. Είναι ο σας Εϊμπέθα και είναι καλό ψυχοκοπέλι. Οκ, μάμι, οκ. Λοιπόν, κανένας δεν πρέπει να μάθει πως εγώ ήρθα από το Αμέρικα. Εκτές το βράδυ που έφτασα, κανένας δεν με πήρε αμπάρι. Ποιο αμπάρι, παιδί μου, χαμπάρι θέλεις να πεις? Oh, yes, μάμι, yes, χαμπάρι. Λοιπόν, θα φέρεις εδώ το Μανολιό. Θα χειριστείς εσύ το θέμα. Λοιπόν, κανένας δεν πρέπει να μάθει πως εγώ ήρθα από το Αμέρικα. Και προπαντός, κανένας δεν πρέπει να μάθει πως εγώ έχω τόσα μάνη. Λεπτά, Πρόσεξε, μάμι. Το στόμα σου κλειστό. Το σχέδιος πρέπει να πετύχει. Ναι, παιδί μου, μα να μου τα εξηγείς όλα τούτα να καλά για να τα νιώσω. Γιατί με γραίει γυναίκα. Θα στα εξηγήσω, μάμι, θα στα εξηγήσω. Λοιπόν, μέχρι να φτάσει στο τέλος το σχέδιό μου, εγώ θα φύγω για το Athens, το Αθήνα, Δεν πρέπει να με πάρει είδηση κανένα μάτι. Μανολιό μου, πάει ο Γιώργη μου. Ετηλεγράφησε μου από την Αμερική πως είναι μια βαριά ρώσια και θα ρωτούσα θα πουθάνει. Γιώργη μου, μα ήταν λες και ασυντηράτια, και δεν σου γράψανε, ήταν ρώσια, Μια ρώσια βαθιά στην καρδιά του. Μέσα στην καρδιά του, μέσα. Ναι, και πολύ βαθιά. Και το τρώει την καρδιά του, γι' αυτό και αργοπεθαίνει. Κακομύρι, Γιώργη, κακομύρι. Θεά σε φυλάκια. Και δεν υπάρχει θεραπεία για τούτη την αρρώστια, Υπάρχει, παιδί μου, αγκάμι εγχείρηση. Είναι τόσο να σοβαρή του την άλλη αρρώστια που πρέπει να τον εγχειρήσει ο ίδιος ο Γιακούμπη. Ο Γιακούμπη,
Καπέλατον λοιπόν του τον άτογιατρό. Και τα πού τον έκατε σκοπέλι με εσύ, έκαμε σε του λόγου του εγχείρηση. Ω, εγώ δεν έκαμα, αλλά έκαμε παλιά στο Λονδίνο ο Παπανδρέα. Κοίνο σα ο Γιακούμπη τον εγχείρησαν. Ο παπά του Ανδρέα. Μα εκείνο σα παιδί μου είναι γερό στα πετραμίγδαλο. Όχι, πιάσε τη δάχτυλα ο παπά ο Ανδρέα. Ο Παπανδρέα. Κοίνο σα που είχε γυναίκα του, τη Λιάννη. Α, κοίνο σα. Ναι. Ναι, παιδί μου, μα αυτό είχε ένα λεφτά και έκαμε την εγχείρηση. Μα ο Γιώργη μου 20 χρόνια δουλεύει και μια δραχμή στην πάντα δεν έχει. Όπου και που δάβει την παράδοση στο κοπέλι μου και να μου δάβει. Πιάσε τη δάχτυλα. Εγώ έχω στην πάντα 50.000. Αν θε να πάω να τσιπέρω, να του τσιπέψει. Για να γεννεί καλά, ακούς. 50.000, πού να φτάσουν αυτά τα λεφτά, παιδί μου. Αυτά δεν φτάνουν και τον κόπο του Γιακούμπη να απολυμάνει τα νηστέρια. Εγώ πάντως, χιάσε φιδάκινα, μέσα από την ψυχή μου στο λέω. Να πάω να σου φέρω τις 50.000, να του τσιπέψεις για να γεννεί καλά, κατάλαβες δηλαδή. Η καλή σου η ψυχή, παιδί μου, θα στείλει σίγουρα στον παράδεισο. Να σε καλά και ο Θεός να σου πέψει ό,τι του ζητήξεις. Μα ο Γιώργης μου έχει ξαδέρφες, είναι πολύ πλούσιες και εκείνες άστερο πως πρέπει να τον βοηθήσουν. Ποιες είναι εκείνες, δεν τσιγατέω, πιάσε φιλάτε, δεν τσιγατέω. Στη χώρα μένουνε. Ο πατεράδος του ήταν αδέρφια με το συγχωρημένο τον πατέρα του Γιώργη μου. Η μια είναι φρόσογιά της, και άλλη καλούπη δικηγορίνα. Ανήπαντες μου, είναι πολλά πλούσιες. Λοιπόν, να πάω θέλει να τσιβρώ, να πέσω θέλει στα πόδια, να τσι παρακαλέσω. Να συνδράμουνε με παράδες και να βοηθήσουνε τον ξάδερφό του. Ναι. Μόνο δεν θα φεύγω, μην ξεχάσουν να μου δώσουν τη διευθυνσή του, κατάλαβε. Θα σου δώσω τη διευθυνσή του, ναι. Να πας, παιδί μου, και να τις βρεις και να τους τα ξεκαθαρίσεις όλα του τα να. Πως ο ξάδερφός του, ο Γιώργης, είναι βαριά και ότι από αυτές εξαρτιέται η σωτηρία του. Αχ, μωρή Γιώργη. Αχ, μωρή Γιώργη. Είναι κι αν είσαι μπαί. Περάστε, κύριε. Χαιρετώ σε αυτό, παιδιά. Μην τα κάνω. Καλά, κύριε. Καθίστε. Να σας κεράσουμε ένα καφέ, ένα περγαμόντο. Όχι, κοπελιά μου. Γαμόντο δεν θέλω. Ήθελα να σου κλέψω. Βοήθεια, κλέψεις, τρομοκράτης, αστυνομία. Πού τονε. Βοήθεια, κλέψεις, τρομοκράτης, αστυνομία. Μην πλησιάστε. Βοήθεια, με κλέβουνε. Βοήθεια, την κλέβουνε. Αστυνομία, την κλέβουνε. Αστυνομία. Μα ποιος εκλέβει το παιδιά. Εσύ πάει ο κλέφτη. Ωγω, εγώ είμαι δηλαδή ο κλέφτη. Από τι προλόγησε, πως είμαι με κλέφτη. Κάτσε, μαρικό παιδιά μου, κάτσε, ηρέμησε, ηρέμησε κι άκουσε. Το όνομά μου είναι Μανογιός Βοσκοτράγος Σιφιδάκης και εννοούνε πως θέλω να κλέψω λιγάκι ώρα από τη δουλειά σου. Α, ώρα εννοούσες. Μου σπάσετε τη μόλι, καθίστε. Είστε δηλαδή πελάτης, ε. Ποια υπόθεση σας απασχολεί. Η υπόθεση, κοπελιά μου, είναι... Υπόθεση διαζυγίου. Θέλετε να χωρίσετε. Με το δίκιο σας, κύριε μου. Πιάτε τη γυναίκα σας βαθοδόρο με άλλον. Θέλετε λοιπόν τώρα να βγάλετε το διαζύγιο. Δώστε μου τα στοιχεία σας. Τα στοιχεία της γυναίκα σας και αύριο πρωί-πρωί κάνετε το αίτηση διαζυγίου. Μα πού είμαι ανήμαντο. Ανήμαντο. Κοιτάτε ποια υπόθεση μου επισκεφτήκατε. Για ποια υπόθεση. Η υπόθεση, κοπελιά μου, είναι... Υπόθεση φόνου. Πείτε μου αμέσως, εσείς εκτελέσατε το φόνο ή είστε μάρτυρα σε κάποιον άλλο φόνο. Εγώ, κοπελιά μου, δεν κάνω πράγμα. Δηλαδή δεν είστε εσείς ο δολοφόνος. Τότε πείτε μου ποιος και ποιον σκότωσε. Ήσασταν εσείς μπροστά, τα είδατε όλα. Ο δολοφόνος πώς χτύπησε. Με πιστόλι ή μαχαίρι. Το θύμα πέθανε αμέσως ή. Να αποθάνει θέλει, αν δεν προλάβουμε. Να προλάβουμε τι. Δεν φωνάξετε στην οφόρα να το μεταφέρει στο νοσοκομείο. Στην Αμερική. Αμερική το στείλανε, τόσο βαριά είναι χτυπημένο το θύμα. Εκεί είναι καλή γιατρή. Στην Αμερική είναι ο Γιώργη. Το λένε λοιπόν Γιώργη. Πείτε μου το επιθετό του για να συντάξω την αναφορά στον εισαγγελέα και την απόπειρα του φόνου. Εσείς είστε μάρτυρα. Σιφιδάκι. Σιφιδάκι, σιφιδάκι. Έχει το ίδιο επίθετο με το δικό μου. Συνωνυμία θάνω. Όχι, δεν είναι απλή συνωνυμία. Ο ξάδερφός σου, ο Γιώργης, ο Σιφιδάκης είναι. Ο ξάδερφός μου, ο Γιώργης, και με ποιον είχε διαφορέ το χτύπησε. Αυτή η πράξη δεν θα περάσει έτσι. Μα αυτός ήταν στην Αμερική. Πώς βρέθηκε εδώ. Κοπελιά μου, άσε με να μιλήσω για να σου εξηγήσω να καταλάβεις τι τα γίνηκε. Μόνο μη μιλήσεις κακομοίρα μου γιατί... Εγώ κύριε. Είπα σου άκρα μου. Άκουμε πρώτα μωρί, άκουμε πρώτα. Λοιπόν, όπως κατέφτει, ο ξάδερφός ο Γιώργης ο Σιφιδάκης δουλεύει εδώ και 20 χρόνια λατζέρης στην Αμερική. Δουλεύω κακομοίρα πια και τυραννιέται. Μπα και μαζόξει και μια δεκάρα και να γυαλίρει στερα ο πίσω μπαρέ να σάξει τη ζωή του, κατάλαβε. Μπράβο του.
Είναι αξιέπαινος για αυτή την προσπάθειά του. Είναι ένα χρυσό παιδί που αξίζει πολλά. Μωρέ, αξιέπαινος είναι. Αλλά δά τα πράγματα δυσκολέψανε γιατί αρρώστησαν. Τον επρόδωκε η καρδιά του και έχει ανάγκη από μια πολύ σοβαρή εγχείρηση που μπορεί να την κάνει μόνο για κούμπι. Να την κάνει την εγχείρηση, να την κάνει. Εγώ υπογράφω. Αχ, ο καημένος ο Γιώργης. Και εγώ υπογράφω να την κάνει, αλλά τα πράγματα δεν γίνονται μόνο με το να το λέμε. Πρέπει να το θέμενε και να το δείχναμε κιόλα. Άκου να δεις, κοπελιά μου. Χρειάζονται πολλοί παράδες για να γεννεί η εγχείρηση. Και στείλε μητιά σου εις σπιδάκινα, να σε θέρμο παρακαλέσω να στείλεις του Γιώργη τούτα να τα λεπτά και ο Θεός να το ξεπλαρώσει. Κύριε, πολύ ευχαρίστως να βοηθήσω ηθικά. Χρηματικά όμως κι εγώ βρίσκομαι σε μεγάλη ανάγκη. Πληρώνω από εδώ, πληρώνω από εκεί, πληρώνω φόρους, η ζωή ακρίδινε. Δεν μου περισσεύει τίποτα. Θα ήθελε πολύ να βοηθήσω τον εξάδελφό μου, αλλά... Κατάλαβα, κοπελιά μου, κατάλαβα. Άντε, να σκοπώ να φύγω, Πάει πολύ να πει τη θυσία μου. Να είστε μας πλούσιος. Καλιά να τον αγγίξεις στο πισινό, παρά να τον αγγίξεις λεφτά. Τι είπατε, κύριε. Πράγμα δεν είπα. Είπα, όπου φταγώ και μοίρατε. Έπρεπε, ρε, κοπελιά μου, να ντρέπεσαι και να ζεις. Να είσαι τόσα λεφτά και να αφήνεις τον άλλο να αποθέμει. Σας παρακαλώ, κύριε. Ήρθατε να με βρίσκετε μέσα στο ίδιο μου το γραφείο. Περάστε γρήγορα έξω. Ναι. Έξω. Όρεξη το είχα να κάτσω κι άλλο. Που βρώμη πάει μέσα από το όχα. Έξω να βγει. Έξω. Να δούμε και την έφερε ξαδέρφη. Το ίδιο κουβαρτού και καλό χαρίπανε σαν και την πρώτη. Ποιος χούει την κύρα θυσίου του Πολυέλεη. Πολυέλεη. Είδα καλή ώρα σε εκκλησιά. Οφ, πώς με ξανήγει. Λες και έχω λέπρα. Πότσουλο αγαπητό κύριο, περάστε, καθίστε. Από την πρώτη τη γλίτωσα, αλλά από τη δεύτερη δεν τη γλιτώνω. Ανοίξτε το στόμα σας, κύριε. Σ' αμυγδαλές πρέπει να μου βγάλει. Υπανοίξτε το στόμα σας. Μανολιό, δεύτερη τελευταίο να σπασμό. Υπανοίξτε το στόμα σας. Πω. Το παιδιά μου, εμένα, στην κάτω πάντα έχω μια μπουφάλα. Να προσέξεις πόσο μιλείς στο γιατρό. Είμαι επιστήμον κύριο, όχι κουφάλα. Τροζή μου φαίνεται, τροζογιατρός θα είμαι. Η ασθένειά σας. Η ασθένειά μας, κοπελιά μου, είναι πολύ σοβαρή. Το βλέπω. Πρόκειται για μια συνηθισμένη μορφή σχιζοφρένειας. Νομίζετε πως είστε πρωτόγονος γι' αυτό ότι δείκατε έτσι. Ωε, κοπελιά μου, εμένα αυτή την φορεσά μου είναι η επίσημη στολή μου. Δυθείτε. Όπα. Υπαρδευτείτε! Κοπελιά μου, τούτα να τα πράγματα είναι ακατάλληλα! Δυθείτε! Καλά, δεν μου λες από τη μέση και πάνω ή από τη μέση και κάτω, Βγάλτε τα όλα! Πρόκειται για ένα είδος εξέτασης. Μετά θα αντιδείτε και εγώ και θα παρατηρήσω τις αντιδράσεις γύρω από τη θέα του κειμενού γυναικείου κορμιού. Κοπελιά μου, ας τις τροζάμες, μη με μπουνταγιάς, γιατί εγώ είμαι καλός, αλλά... Μα ήταν καλή ώρα, σε γιατρείο ήρθα ή σε κανένα άλλο σπίτι. Ελάτε, πάλι να κάνω. Μη μωρί! Μη την βράχα, μη γιατί μπαίνει πατέρ, μη στραδύσκολα, μη. Αφού δεν θέλετε να κάνετε την εξέταση και εγώ θα επιμείνω. Αλλά δεν αγγιάμετε καμιά σωστή θεραπεία. Άκουσέ με, μωρί, κοπελιά μου, και μη με νευρώνεις, άκουμε! Ορίστε, λέγε! Άλλος είναι ο άρρωστος. Ποιος? Ο ξάδερφος ο Γιώργης ο Σιμπιδάκης. Και τι είναι εκεί? Αργοπεθαίνει στην Αμερική. Από τι ασθένεια? Από μια αρρώστια της καρδιάς. Είναι ερωτευμένος? Είπα σου πως είναι λαβωμένος στην καρδιά και αργοπεθαίνει. Ωραία, τι ξέρεις από μένα? Τα έξοδα για το Γιακούμπι. Ποιος είναι αυτός ο Γιακούμπης? Ο χειρούργος που θα χειρουργήσει τον ξάδερφό σου. Αν είναι το ίδιο τροζός για το τινέ, πάει ο Γιώργης. Μιλήστε καθαρά. Θέλω να στείλεις παράδες του ξαδέρφου σου, καταλαβαίνεις? Δυστυχώς, κύριε, παράδες δεν υπάρχουν, Άντε να σηκωθώ να φύγω. Ντιν, νταν, χτύπα πένθιμη καμπάνα για το Γιώργη. Ντιν, νταν, ντιν, νταν, ντιν, νταν, ντιν, νταν, ντιν. Ετσά δηλαδής, Μανολιό. Έτσα, έφτιασε λιδάκια. Πλούσιες οι ανοιξές σου, μα μόλις ακούσανε για παράδες, κάνανε τα δείξες. Και αρχίξανε και κλέβουνε, λες κι ήταν πιο φτωχές και από μένα. Αχ, Μανολιό, αλίμονός του που δεν είναι για να ξυστεί μοναχός του. Δεν το γατές του τον άντια σε φυλάκια, δεν το γατές. Μια στιγμή. Βρεσείς, το πράσινο από πάνω! Μα είδα πρέπει να γεννεί εδώ. Λοιπόν, Μανολιό, πρέπει να μάθεις πως ο γιος μου... Πράγμα δεν θέλω να μάθω, πιάσε πινάκι. Είπα σου
πως άμα χρειαστούν οι 50.000 για να γίνει καλά ο Γιώργης, να πάω να τις φέρω. Να πάω, αλλά μια στιγμή, μια. Ε, μπρεσείς, το πράσινο από πάνω! Ένα πράγμα θα σου πω, Μανολιό, θα το κατέψεις. Όταν ναι, κανείς ανάγκη, μόνο το φτωχό πρέπει να περιμένει βοήθεια. Και από κανένα άλλο. Γι' αυτό πρέπει να μάθεις τα πάντα. Να μάθεις πως... Μια στιγμή, πια συγκλάτσια, μια στιγμή. Μπρεσείς, το πράσινο από πάνω! Μα για τα κοπέλη μου φωνάει συνέχεια στο παραθύρι το πράσινο από πάνω. Για τα λέει φωνάζω. Γιατί να απέναντι στο χωράφι κάτι κροζεί και φυτεύουνε κάτι δεντρόκια. Τα φυτεύουν ανάποδα. Μπράβο, μπρε σιγδάκινα. Μπράβο, μπρε πια σιγδάκινα. Έτσα, να γελάς. Μα όλα θα πάνε καλά. Και ο γιος ο Γιώργης θα γεννεί καλά και θα ξαναγυρίσει στο σπιτικό του και θα τον υποδεχτούμενε με χαρά και με καλό. Μα καλά είναι ο γιος μου, Μανολιό. Δοξανάει ο Θεός! Είχε αφρέπτη και δεν δηλαδή Ποτέ του δεν αρρώστησενε. Και για τα τούτε φασούλες οι ψευχές πιάσει τη δάκινα, ε. Καθές κοδά, πως εμένα τα ψώματα δεν με αρέσουν. Κατέχω το κοπέλι μου. Μα κάτσε να σου εξηγήσω η ταγίνη. Βράδυ. Ο γιος μου ο Γιώργης εκέρδισε στο λαχείο $1,000,000. Για να δοκιμάσεις τις αδέρφες του. Αυτές ήταν μετά από το κληρονόμηση της περιουσίας του. Μια από αυτός έχει λόξο και δεν θέλει να παντρευτεί. Εδώ κατάλαβα η Νταγίνη και ναι. Και σε εξετάσεις που τον έβαλανε, επήρανε μηδέν. Ολοστρόγγυλο μηδενικό. Βράδυ όλα θα πάρουν από την περιουσία του γιού μου. Μόνο ένας σε προσφέρθηκε να δώσει παράδειγμα στην ψεύτικη αρρώστια του γιού μου. Ένας. Ποιος. Εσύ, Μανολιό μου. Γι' αυτό αξίζεις πολλά. Ήδη αύριο που θα επιστρέψει ο γιος μου από την Αθήνα, θα του πω να πάτε μαζί στη χώρα, στο συμβολιογράφο, να σου γράψει τα μισά λεφτά που τα κερδισμένα. Λίγο μαριά σου πάνω. Μα μου παιδί μου, σύνδευρε, έλα ξύπνα σε παρακαλώ, παιδί μου, έλα σύνδευρε. Έλα που είναι γιατί δεν μπορώ, έλα παρακαλώ. Έλα παιδί μου, σύνδευρε. Εγώ έκανε ο πάνω. Εμένα φέτος δετάμου πολύ σωριά. Απάω να δώξω στα φίλια που κάνανε οι ΕΕΣ. Απέξω κομματίνες βγάλουνε πολύ ξύδι. Ναι, τριζίσω μέισες βγάλουνε πολύ άλλα. Όπου οι πουτάνες είναι μονολιός, από όταν μα βρίσκεται το όμως και τούτσι. Καή μου μάνα, πότε αναστήθηκες, καή μου μάνα. Πόσα χρόνια έχω εδώ, αφήσ' παπά να μην είναι ποδαμένος κι αυτό, αναστηθεί. Εδώ έρχομαι πολλούς παράδες, καή μου μάνα. Πόσα χρόνια έχω δώσει, 5 χρόνια, από τότε σαν που πόθανες, καή μου μάνα. Όχι, θα ρίξω την καή μάνα σου. Καή μου μάνα. Λοιπόν, εγώ μα, φύγω, απάω, αζέψω κατσίκα, αέτη. Αλέτη. Κάμω χωρά. Σε καλύτερα, με την κατσίκα. Μην ξεχάσω, αμέξω γάδαρο. Ναι, εγώ με μια μέλισσα, ζι. Πετώ από ουίτ, σε ουίτι, μαζέω ξύδι. Αμερικής που από ένα λαχείο που βρήκε στον δρόμο κέρδισε $1,000,000. Ναι, ο ξάδελφός μου είναι. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί όλη αυτή η ιστορία. Να έχει τόσα λεφτά και να ζητά βοήθεια για την αρρώστια του.
Πρέπει να πάω στη θεία μου στο χωριό. Πρέπει να πάω αμέσως. Πρέπει να προλάβω. Πολλά λεφτά μου. Μυρίζεται μεγάλη κομπίνα. Θεία μου, τι είπα από ξαδερφό του Γιώργης. Μόλις το όνομα θα βρει καλύτερα. Τι έτρεξα να βοηθήσω. Άργησες να βρεις, ανοιχτά. Πόσα λεφτά χρειάζεται, πείτε μου. Πού βρίσκεται ο ξαδερφός μου, ο αγαπημένος μου ξάδερφος. Άσε τον ξαδερφό σου ήσυχο, μα αυτός δεν σε χρειάζεται. Άλλος σε θέλει. Είναι αυτός που του γράψε η μοίρα του και η καλή του η καρδιά μισό εκατομμύριο δολάρια. Δεν καταλαβαίνω τίποτα, θεία μου. Μα αυτός είναι κύριος. Α, μάνα, βρήκα μια μοίρα, ας τη φάω. Κούκας είμαι τσεφινού. Αυτός είναι ο κύριος που του στριψε, ναι, μόλις έμαθε πόσο κέρδισε μισό εκατομμύριο δολάρια. Δηλαδή, άλλα κέρδισε αυτούς κι άλλα ξαδελφά μου γιώτη. Το πόσο κέρδισε ο ξαδερφός ο Γιώργης στο λαχείο. Γι' αυτό είσαι τόσο πρόθυμη για βοήθεια, ε! Μυρίστηκες, βωμό, μεγάλα λεφτά! Είδες πάτα, ε! Ας σε πάω! Εγώ είμαι καλή διάθεση, θεία μου! Δεν την έριξες όμως όταν ήρθα στο γραφείο στο Μανολιό και βοήθηκε, δεν την έριξες! Ψέματα, θεία, εγώ είπα πως θα βοηθήσω, από πού την θέλεις να τρελώ! Από μικρό και από τρελό, μαθαίνεις την αλήθεια. Μανά όμως τώρα που αυτός ο τρελός έχει μισό εκατομμύριο δολάρια. Θα δεις, θεία μου, θα το πάρω μαζί μου να τον βοηθήσω. Όχι, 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 ο Μανολιός δεν πάει ποτέ. Θα το πάρω μαζί μου να το πάρω σε γιατρό. Όχι, δεν πρέπει να τον πάρεις. Είπα να το πάρω μαζί μου. Θα το πάρω μαζί μου, Μανολιό. Μαζί μου, Μανολιό. Μα βγάλετε τα αυτιά μου. Θα το πάρω μαζί μου. Όχι, όχι, μυρίστηκες λεφτά, ε. Είδα κάμουνε τα λεφτά. Έχεις λεφτά. Δεν έχεις μαύρος όμως που σε έφαγε. Έλα, χροπέ μου, μέσα, έλα. Να έχεις τόσα λεφτά και να ζεις μόνος σου. Εγώ θα φροντίσω να μην σου λύσω τίποτα. Φτάνει βέβαια να την κρίσει το μισό εκατομμύριο δολάρια. Μπε, μπε, μπε. Είμαι τάβος, τάβος είμαι, τάβος. Σε μπράβο, χωρίς το διάλο να πας παραβέ. Μπε, μπε, κι εσύ είσαι κατσικούα μου. Μπε. Κρατήσω ώσπου να βάλω τα λεφτά στο όνομά μου. Μετά θα σε στείλω στο τρελοδομείο. Εκεί θα βρεις πολλές κατσίκες. Εγώ θέλω εσένα, καλή κατσίκα. Βρήκα το τρελό μου, βρήκα το τρελό μου. Άσε με, μωρέ κακομοίρη, άσε με. Άσε με που λες. Μπε, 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 μπε. Παναγιά μου τρελός, με το τηλεφωνέ. Παναγιά ηρέμησε, καλός, καλός. Να σου βάλω να φας τα υγιεινά, τρως. Να, πες πράγματα. Έχεις το φράσος, μωρή, και ρωτάς. Μωρή, τρελοδοκτώρης, εσένα τα λεφτά. Σε στέλνω, ξαδερφούλα μου, που μάλιστα έμαθες πως κέρδισε ο ξαδερφός μου στο λακείο. Έτρεξες να κάνεις την καλόκαρδη και να ωφεληθείς. Μου τα μόρα εμένα η θεία. Αν τι νόμιζες, ότι θα σου αφήσω να βάλεις και στη χέρι στα δολάρια. Βέβαια, τόσο να μεγάλη θεία που έχεις, που να χορτάσεις όλα τα τέλη δικά σου. Ούτε αυτό το άρρωστο, μωρέ, δεν εσεβάστηκες. Κατσικούα μου, θέλω να σε φιλήσω. Έλα, μου, θέλεις να με φιλήσεις. Θέλεις να πάμε στο ιατρείο μου να σε γιατρέψω, έτσι δεν μου δεν είναι. Πολύ ώρα θα σκεφτώσουν, ο Μανολιός θα τα κουνήσει από εδώ. Θα τον πάω στο δικό μου γιατρό. Ε, Μανολιό, θέλεις να μείνεις μαζί μου, Μανολιό, έτσι. Μπράβο, Μανολιό, μπράβο. Πού θα τον φροντίσω εγώ, δεν θα τον φροντίσει ξένος γιατρός. Έλα, γούλη μου. Με ξέρει την φροντίδα σου. Εσύ είσαι άξια να τον παντρευτείς και μετά να μην ξεκάνεις. Βρε βρωμερίδη τη γορίνα, αυτά λίγο σκέφτεσαι. Αυτά είσαι στο εγκληματικό μυαλό σου, ε! Μπε, μπε, σας αγαπώ και τις δυο κατσικούρες μου και τις δυο σας αγαπώ. Θέλω να σας επαντρευτώ και τις δυο. Τις δυο, όση φορά. Σας αγαπώ κατσικούρες μου, μπε. Τις δυο, πάρε τα λεφτά. Πάρε. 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 Επιτέπεται ένα στάβο να παντρευτεί δυο κατσικούες. Σας αγαπώ, θέλω να κάνω που άπαινα κατσικάτσα μαζί μου. Κατσικάτσα, ας εγώ ένας πολύτεκνος στάβος. Ξαδέρφη, ξαδέρφη, για να μπορέσουμε να το αρπάξουμε τα λεφτά πρέπει να ενωθούμε. Εντάξει, ξαδέρφη, ενωμένες και κερδισμένες και με δολάρια φορτωμένες. Ναι, ναι, ναι.